νουί Θεόντε και άνθρωπο Ανατολή όνομα αυτού ον μεγαλύνοντες την Παρθένον μακαρίζομαι. Άγιοι μάρτυρες, οι καλώς αφλήσαντες και στεφανοθέντες, πρεσβεύσατε προς Κύριον, ελεηθήνε τας ψυχάς ημών. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, Απόστολον καύχημα, μαρτύρων αγκαλίαμα, ότον κήρυγμα, τρίαση μεγαλύνθη την Ιμφίος Αβραάμ και ευλογήθητη όσο Ισαάκ και πληνθήθητη όσο Ιακώβ, πορευόμενος εν ειρήνη και εργαζόμενος εν δικαιοσύνη τας εντολάς του Θεού. Και συν ύμφη, μεγαλύνθητη ως η Σάρα και εφράνθητη ως η Ρεβέκα και πληνθήθητη ως η Ραχή, εφρενωμένη το ιδίο ανδρή, φυλάτουσα τους όρους του νόμου, ότι ούτως ηβδόκησεν ο Θεός. Του Κυρίου δεηθώμε, ο Θεός ημών, ο παραγενόμενος εν Κανά της Γαλιλαίας, και τον εκεί σε γάμον ευλογήσας ευλόγησον και τους δούλους σου τούτους, τους της εις προνοίας προς γάμου κοινωνίας συναυθέντας, ευλόγησον αυτούς εισόδους και εξόδους, πλήθυνον εν αγαθή στη ζωήν αυτών. Ανάλαβε τους στεφάνους αυτών εν τη βασιλεία σου, ασπίλους, αμόμους και ανεπιβουλεύτους διατηρών εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθώμε, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, η Παναγία και ομοούσιος και ζωαρκική Τριάς, η μία Θεότης και Βασιλείας, ευλογήσε ημάς και παράσχει μη μακροζωίαν, ευτεκνίαν, προκοπήν βίου και πίστεως και εμπλήσε ημάς πάντοτον επί γης αγαθών. Αξιώσε δε ημάς και των επιγγελμένων αγαθών της απολαύσεως, πρεσβείες της Αγίας Θεοτόκου και πάντων των Αγίων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός και η Παρθένου Μαρίας, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου ενδόξου Αποστόλου